Αυτό το οικονομικό πρόβλημα που έχουμε αυτή τη στιγμή, που μας δημιουργούν, αν θέλετε, και υπεύθυνοι βέβαια είναι το κράτος μας. Δεν αγγίζουμε καν εμείς αυτά τα χρήματα. Αγαπητέ δημοσιογράφε, πέραν από τη δομή που είναι δομημένα τα ταμεία, αλλά και λογαριασμοί σου όλοι. Ωραία. Χτες έβγαλε λοιπόν η κυβέρνηση ότι σου λέει έχει capital control. Μίλησε κανένας? Το ξέρετε, το capital control ήταν για 2 μήνες και μετά η υπουργική απόφαση. Δεν έχει προεδρικά διάταγμα, που σημαίνει δεν ισχύει, αλλά όλοι υπακούν. Δεν υπάρχει, δεν ισχύει το capital control. Εάν δεν γίνει φεκ. Ναι. Εάν τώρα το κάνει φεκ, το έκανε φεκ, αν το θυμάμαι στην αρχή, το οποίο λέει είναι για λίγους μήνες, για λίγες εβδομάδες μέχρι το δημοψήφισμα. Ουσιαστικά βγήκε και το δημοψήφισμα. Μετά. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτό το κράτος είναι δικό μου και δικό σου, είναι του πολίτη. Το κράτος είμαστε εμείς, πρέπει να το καταλάβετε αυτό. Όταν μιλάμε για το δημόσιο, πρέπει να καταλάβετε τη σχέση. Αν καταλάβει αυτό τη σχέση ο πολίτης με το δημόσιο και με το κράτος του, πρέπει να καταλάβετε ότι οι πολίτες είναι το δημόσιο το ίδιο. Που σημαίνει το δημόσιο φτιάξαμε μια νομική οντότητα, γιατί σε αυτό το πλανήτη έχεις ή είσαι φυσικό πρόσωπο ή είσαι νομική οντότητα. Δεν έχεις κάτι άλλο. Ναι. Δηλαδή αν δεν έχεις φυσικό πρόσωπο και αν δεν έχεις νομική οντότητα είσαι φάντασμα. Δεν γίνεται. Άρα λοιπόν το δημόσιο φτιάξαμε μια νομική οντότητα που εκπροσωπεί όλους εμάς. Άρα όταν εμείς χρωστάμε στο δημόσιο που είναι ο εαυτός μας, χρωστάμε στον εαυτό μας. Όταν κάνουμε κάτι λάθος και δώσουμε παραπάνω λεφτά στο δημόσιο, ουσιαστικά μας χρωστάει ο εαυτός μας. Άρα δεν γίνεται το κράτος να είναι εχθρικό σε μένα, γιατί εγώ είμαι το κράτος. Σωστά? Ναι. Σήμερα λοιπόν, εφόσον υπάρχει ένα εχθρικό κράτος απέναντι στον πολίτη με νόμους και με φεκ, εδώ έχει γίνει κάτι άλλο. Εδώ έχει γίνει ότι υπάρχει ένα παρακράτος και ότι υπάρχουν κάποιοι μηχανισμοί που είναι υποκατοχή το κράτος. Άρα λοιπόν εσύ είσαι υποκατοχή. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να εκδηλώσεις την κυριαρχία σου πάνω σε αυτό τον δυναστευτικό καθεστωτικό μηχανισμό, ο οποίος είναι τόσο απλός ως κατσαρίδα. Με ό,τι ψευτιές διαθέτει που σου παίρνει την κατοχή του κράτους σου. Δηλαδή γίνεται το κράτος να είναι εχθρικό σε μένα. Απ' την άλλη όμως, επειδή στρατηγικά το έχω πάει έτσι, ωραία λέω, κύριε, τι χρωστάμε να πληρώσουμε. Τι χρωστάει ο πολίτης? Ναι. Έλα πολίτη να ασκήσεις το πραγματικό κυριαρχικό σου δικαίωμα. Έλα παιδί μου. Έλα να πληρώσεις με χρήματα τα οποία είναι δικά σου, τα οποία στα έχω ρυθμίσει τόσο πολύ καλά νομικά, που έχουν λαλήσει οι δικηγόροι και όλα τα καθεστωτικά καθάρματα. Έλα παιδί μου. Αναφέρεστε στα 2, τόσο δισεκατομμύρια. 3 εκατομμύρια. Στα 115-3. Ο τρόπος για να κατεβάσεις τα χρήματα από αυτούς τους ιδιαίτερους λογαριασμούς, αλλά πάντα στους κυρίαρχους δικούς σου, είναι να βάλεις εγγύησεις. Αυτό γιατί έχουν θεσπιστεί παγκόσμιοι νόμοι πάνω σε αυτά, ώστε πρέπει πάντα να βάλεις εγγύησεις για να μην πτωχεύσει ποτέ ο πλανήτης και να μην χάσει τα χρήματα ο απόγονος. Δηλαδή φτιάξαμε ένα σύστημα, φτιάξαμε άμα το θέλεις. Το σύστημα που φτιάξαμε είναι καλό, το θέμα η διαχείριση είναι κάκιστη. Σημαίνει λοιπόν όταν φτιάξαμε τα παγκόσμια ταμεία και τις κοινοπραξίες τις παγκόσμιες που η Ελλάδα συμμετέχει σε 29, και εγώ σου μιλάω μόνο για την τελευταία, το Brain of Woods. Όταν φτιαχτήκαν οι συμφωνίες, φτιαχτήκαν για να μην πτωχεύσουν ποτέ τα παιδιά και οι απογονοί μας. Ναι, που πολύ σωστά. Δεν μπορείς εσύ κύριε Θούα ή κύριε Σόρα να πάρεις τα χρήματα, να κάνετε κάποια προγράμματα τα οποία δεν θα αποδώσουν και θα χάσετε τα χρήματα, άρα ο απόγονος θα μείνει στον δρόμο, άρα πάει το έθνος, πάει το κράτος. Αυτό το κάναμε βέβαια για άλλα κράτη, όχι για έθνος. Εσύ σε έθνος είναι μια άλλη ιστορία. Ωστόσο όμως πρέπει να εγγυηθείς τα χρήματα που θα πάρεις άτοκα βέβαια, γιατί κοίταξε, δεν μπορείς να πληρώνεις τόκο στο λογαριασμό το δικό σου. Δεν γίνεται δηλαδή να πάμε στο λογαριασμό το δικό μας και να πληρώσουμε τόκο. Γι' αυτό και τα δάνεια, μάλλον τα χρήματα όταν κατεβαίνουν από εκεί είναι άτοκα. Πρέπει όμως να είναι εγγυημένα. Έτσι λοιπόν οι εγγυήσεις έχουν πάει ήδη σε Ομοσπονδιακό Δικαστήριο και έχουν κατέστη δυνατόν να είναι οι εγγυήσεις των Παγκοσμίων Ταμείων, το οποίο έχει γίνει στην Αμερική. Άρα εμείς περάσαμε και Ομοσπονδιακό Δικαστήριο για να δεχτούν το παγκόσμιο σύστημα της εγγυήσης που μπορούμε να κατεβάσουμε τα χρήματα. Μετά, για να πεις ότι κατεβάζω χρήματα θα πρέπει να τα καθίσεις πάνω σε μελέτες. Δηλαδή τι θα κάνεις? Έτσι αναγκαστήκαμε να βγάλουμε γύρω στις 48-49.000 μελέτες, δεν θυμάμαι τον αριθμό, για όλη την επικράτεια των Δήμων της Ελλάδος, αλλά και για Έλληνες του εξωτερικού. Δηλαδή σε χώρες που είναι οι Έλληνες
και που χρειάζονται οποιαδήποτε ανάπτυξη. Αν διαβάσετε δηλαδή ακόμα και τα χαρτιά, τα έγγραφα του Δήμου που έχω υπογράψει με Δήμους και των διαταγών, το μεγάλο το βιβλίο, θα δείτε ότι είναι μέσα όλες οι μελέτες για κάθε Δήμο. Δηλαδή, στο Δήμο το δικό σας δεν θυμάμαι τώρα, δεν είμαι πρόχειρος να σας πω, αλλά έχουμε εμείς συγκεκριμένες μελέτες τις οποίες τις έχουμε οριοθετήσει εμείς. Να το αναφέρω εγώ. Να το αναφέρω εγώ, κύριε Σόρα, είναι 3,5 δις ευρώ. Ναι. Προσέξτε τώρα, τα 3,5 δις είναι με μια λογική δικιά μας στρατηγικής εφοής εισήγησης χώρας. Ο Δήμος και ο Δήμαρχος, ο Άρχοντας, ο άρχης ανθρώπους του Δήμου, έχει δικαίωμα, όπως το λέμε και στο συμφωνητικό μας μέσα, να αλλάξει τα έργα. Δηλαδή να μας πει δεν θέλω να μας φτιάξετε αυτό, χρειάζομαι αυτό. Αμέσως περνάει μια επιτροπή, έχουν χωριστεί τα έργα σε αναπτυξιακά και σε έργα κοινωνικού χαρακτήρα και δράσης, τα οποία θα πρέπει να χρηματοδοτούνται από τα άλλα που έχουν κέρδη τα έργα, ιδιαίτερα τα κοινωνικά. Υπάρχει λοιπόν μια δομή η οποία έχει εγκριθεί από την Παγκόσμια Τράπεζα. Θέλω να πω λοιπόν, δεν είναι εύκολο πράγμα να πας σε αυτούς τους λογαριασμούς και να κινηθείς παγκόσμια σε ένα τέτοιο σύστημα. Όμως αυτό έχει τελέψει, έχει φτάσει σε μια διαδικασία τέλους για μας. Οπότε γι' αυτό και ο πολίτης τώρα, ναι μεν έχει τα 115-3, δεν μπορεί να τα πάρει όλα. Παίρνει μέχρι τα 2-3-300 που εμείς έχουμε δώσει εγγυήσεις μέχρι 2-3-300 και έχουμε καταθέσει και έργα στην Παγκόσμια Τράπεζα που θα πάνε τα λεφτά αυτά όταν κατέβουν. Δηλαδή παράδειγμα, αν δείτε μέσα στις μελέτες μας και στους Δήμους, έχουμε ήδη αυτό που κάνουμε τώρα με την ΔΕΗ, με το νερό, και για τα κόκκινα δάνεια έχουμε προβλέψει, που είναι οι εφορίες και οι τράπεζες. Είναι project κοινωνικό, το να ξεχρεώσεις τον κόσμο για να ξαναπαράγει. Άρα ήδη μες στην Παγκόσμια Τράπεζα και μέσα στους Δήμους, τα εξώδικα που δίνουμε είναι ήδη εγκεκριμένα. Μπορούμε να το κάνουμε, να αποσυμφορήσουμε την αγορά από τα χρέη και τα κόκκινα δάνεια για τις τράπεζες και τις πρώτες κατοικίες και την εφορία και την